Γεια σας παιδιά, είμαι ο Liquid Death και σήμερα έχω να σας πω κάποια τέλεια νέα. Έχουμε mic. Ναι, κολλάει το PC μου, αλλά δεν πειράζει. Γιατί σήμερα θα σας πω ότι έχω mic. Και ναι, έχω mic. Λοιπόν, αυτό σημαίνει ότι θα κάνω πολλά βίντεο και άλλα βίντεο και άλλα πολλά βίντεο και θα περνάμε ποιοτικό χρόνο μαζί. Βέβαια, ήθελα να σας πω και ότι έχουμε κι άλλον έναν τυπά στο channel μας, καινούριος, όχι στο YouTube, γενικά καινούριος, στο channel μας βασικά, και λέγεται G Smaragdis, στο Skype λέγεται Deadlock GR, το όνομα μην ρωτάτε εμένα, ρωτήστε αυτόν, και αυτός θα κάνει βίντεο πολλά για games και τέτοια, καλύτερα από μένα, και θα μπορείτε να βλέπετε διάφορα. Θα κάνουμε βέβαια και την πλάκα μας, θα γελάμε και εσείς θα γελάτε και γενικά θα περνάμε ωραία. Αυτά για σήμερα και λογικά θα βγάλουμε πρόγραμμα για τα βίντεο μας για να βλέπετε. Αυτά κυρίες και κύριοι, γεια σας τώρα.